Εντάξει, είναι Παναθηναϊκός εναντίον Ολυμπιακού. Ένα θερμό καλωσόρισμα εκ μέρους μου. Σήμερα η κάλυψη του αγώνα θα γίνει από τους Χρήστο Σωτηρακόπουλο και Γιώργο Θαναηλάκη. Αλεχάνδρο Ποθουέλο κάνει τη μακρινή παλιά. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Πέτριτς! Έτοιμος να σουτάρει. Και πάλι στάθηκαν άτυχοι εδώ. Πάντως το momentum είναι υπέρ τους τώρα. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Ο Παναθηναϊκός πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Αναρωτιέμαι βέβαια πότε αυτή η ομάδα θα καταφέρει να γίνει πιο ουσιαστική. Να εξαργυρώσει δηλαδή κάποια ευκαιρία. Φαίνονται πολύ συγκεντρωμένοι στο στόχο τους, που βέβαια δεν είναι άλλος από το να παραβιάσουν την αντίπαλη εστία. Είναι ωραίο να βλέπεις ομάδες που ξέρουν τι θέλουν μέσα στο γήπεδο. Είναι φανερό ότι πατάνε πολύ καλύτερα μέχρι τώρα στο παιχνίδι από τον αντίπαλό τους. Σαφώς έχουν ξεκινήσει πιο αποφασιστικά, πιο δυνατά, έχουν περισσότερες τελικές προσπάθειες και από την άλλη βέβαια ο αντίπαλος φαντάζομαι δεν θα κάτσει με σταυρωμένα χέρια, θα προσπαθήσει γρήγορα να ισορροπήσει το παιχνίδι. Και του κάνει το φάουλ. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Όχι, δεν μπήκε. Νομίζω εδώ δεν έβαλε καλά το σώμα του πάνω από την μπάλα. Γι' αυτό και πήρε λάθος τροχιά. Είμαστε στα μισά του πρώτου μέρους και ακόμα δεν έχει σημειωθεί κάποιο γκολ. Σφυρίζει ο ρέφερι. Είναι φάουλ. Ντομίνγκες. Κι άλλο σουτ. Βρέθηκαν πολύ κοντά στον γκολ σε αυτή τη φάση. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Και οι δύο πλευρές είχαν τις καλές τους στιγμές. Αλλά ο δείκτης του σκορ είναι κολλημένος πεισματικά στο 0. Νταβίτ Φουστέρ. Ντομίνγκες. Πολύ δυναμικά μπήκε εδώ. Καζάμι. Ωραίο τάκλιν. Πήγε καθαρά πάνω στην μπάλα. Ζέκα. Κλωτσάει με δύναμη την μπάλα. Εδώ ο τερματοφύλακας τα χρειάστηκε. Αλλά να, τώρα έρχεται και το σφύριγμα της λήξης του πρώτου ημιχρόνου.